Celebrity Walk by Minnetonka. Celebrities όπως η Kate Moss, η Sienna Miller, η Agnes Dean, η Diane Kruger, η Nicole Richie, η Claudia Schiffer, η Lindsay Lohan, η Lorraine Conrad και άλλες φορούν εδώ και χρόνια παπούτσια Minnetonka. Το μυστικό τους διέρευσε και έγινε μόδα. Το μυστικό είναι στον τρόπο που φτιάχνονται. Το εσωτερικό επενδύεται με ένα ενιαίο κομμάτι δέρματος, το οποίο γαζώνεται μόνο στο άνω μέρος του παπουτσιού και έτσι επιτρέπει στο παπούτσι να κάμπτεται μαζί με το πόδι. Επιπλέον έχουν επενδεδημένο πάτο και αυτό είναι που τα κάνει τόσο άνετα. Όλα τα παπούτσια της Minnetonka φτιάχνονται με υψηλής ποιότητας δέρματα, σουέντ και βάφονται με φυτικές βαφές. Τα μοντέλα που φτιάχνονται με δέρμα από τάρανδο ή ελάφι ράβονται στο χέρι. Τα Minnetonka φτιάχνονται στη Μινεσότα της Αμερικής. Αυτό που τα κάνει ξεχωριστά είναι η ποιότητα, η άνεση και το ιδιαίτερο στυλ τους. Υπάρχουν εκτός από τις γυναικείες και ανδρικές, βρεφικές και παιδικές συλλογές. Τα Minnetonka θα τα βρείτε σε μια μεγάλη γυναικεία συλλογή στα άττικα της Πανεπιστημίου και στο άττικα του Golden Hall και σε επιλεγμένα καταστήματα. Τα βρεφικά θα τα βρείτε στο Λιτό. Κεντρική διάθεση Παρίνου 9, Ακρόπολη. Στην Αθήνα. Τηλέφωνο επικοινωνίας 210 92 32 833 και στην ηλεκτρονική διεύθυνση www.minnetonka.gr. The nights come, bring it to me.